Γιώργης Βοσκαλουδάκης και στέλνω τα χαιρετίσματά μου σε όλους, χαιρετίζω όλους τους Έλληνες που περνούν δύσκολα αυτή την περίοδο, που έχουν τις φαμίλιες τους και δεν μπορούν να μεγαλώσουν τα παιδιά τους, να τον πάρουν μια μποτήλια γάλα και μια βροντόλα ψωμί. Η καλύτερη δουλειά που θα κάνουν να πάτε στις φαμίλιες σας να βγείτε να πάρετε τα βουνά. Εμείς βγάλουμε καταπληκτικά άγρια χόρτα που σου φτιάχνουν και τη διάθεση και μπορείς είτε να τα τρως είτε να τα καπνίσεις. Οι λουκουμόσκογοι που βγάλουν που είναι καταπληκτικοί και σου δώνει απίστευτη ενέργεια το πρωί άμα θες. Και ξυπνάς αμέσως και γίνεσαι κατσίκι και μπορεί να δεις τα βουνά και να δεις και 2.000 δόκια τα κουμαντέλεις όλα. Τι έλεγα και εγώ γιατί ξεχάστηκα, σε έναν άερο σακουλάκι στην Εωάννη, σε νέες πάνω στο τσεπάκι και σαν κουμπαγκανείς. Ήρθαν τα κλιμάκια των εκαμητών και τον πατζέο και άρχισαν να σε γοδοκοπούκια μας, σε ξυλοκοπούκια, ήρθαν με τα όπλα να μας εβγάλουν από το σπίτι μας όλο το εμπόρευμα, γιατί λέει με είναι παράνομο. Αν ρωτήξε κάποιον άνθρωπο που έχει έρθει στην Κρήτη, αν τον έχουμε φιλοξενήσει και τον έχουμε κεράσει ό,τι μας έχει ζητήσει. Κάτω γιατί έπεσα λίγο. Αυτά είναι δικά μας και τα εκμεταλλευτούμε όπως θέλουμε και αν έχουμε κανένα Αμερικάνο και κανένα οπλοκάτοχο να μας κάνει ότι στην Κρήτη και να τα χρησιμοποιεί την πάρτη του και να τα καρπούτε. Δεν μπορούμε να δείξουμε εμείς ένα φαρμακείο γιατί πουλούμε, Μου τσέπιο στέρδι, το έχουμε φυλαγμένο μια σφαίρα για πάρτι του. Σμπάρα λέτε να τον πούστη. Να ακούσω! Μπράβο! Είμαι ο Σύμβουλος Καρουδάκης και ήμουν τα Ζωνιανά. Ό,τι να πεις κάτι πρέπει να τον τύριξεις. Άμα τον τύριξεις, στήριξου.